Για το Μαγκή με πλάτη. Εκεί θα πιστεύω αφήσει να την μπάλα. πάει συνέχεια. Το καλάθι. Είναι εμφανές το να χτυπήσει κοντά στο λόγο με τον Ταλό και από εκεί πέρα βγήκε το ελεύθερο σου του Σλαυσάκη. Ανάγκασε Και αυτό το επιθετικό rebound. είναι πάρα πολύ δυνατός, είναι πάρα πολύ καλός σε αυτό το κομμάτι και βάζει και βολές. Είναι ένας ψηλός ο οποίος και... Υπολείπεται κατά 11 rebound του Άρη. 6 με 17. Η διαφορά είναι χαόδης. Η πάσα του Γιάνκοβιτς παρενέβη ο Νταλό. Πρωτού αυτή φτάσει στα χέρια του Λοβ. Ο Λαργό, Βεργίνης. Δεν πρόλαβε. Και αν μπει δεν μετράει. 36-27. Τζόνς. Νταλό. Πρέπει να σουτάρει, εκεί μπερδεύτηκε. Και από τη στιγμή που έχασε το ρυθμό του, Γιάνκοβιτς του έφραξε το δρόμο προς το καλάθι, ο Μπέλ. Γιάνκοβιτς θα φτάσει και θα κοπεί από το Μαγκή και πάλι ο Σλαυσάκης σώζει και δίνει συνέχεια στο παιχνίδι με τον Τζόνς για τον Μπέλ για 3. Μπαίνει και βγαίνει μπάλα, το rebound φορά 5 πόντων, απαντά με τρίποντο. Το έχει κάνει 2 φορές μέχρι τώρα ο Χολαργός. Σλαυσάκης για 3. Rebound από τον Γιάνκοβιτς. Σπυριδονίδης. Βρίσκει διάδρομο, κλέβει ο Μπέλ. Μαγκή ζητάει εδώ τώρα την μπάλα και την παίρνει. Θα βγάλει για τον Μαγκή Βεργίνης. Θα μπορούσε να σουτάρει. Σουτάρει τώρα με χειρότερες προϋποθέσεις από πριν. Γιάνκοβιτς δίστασε και άμα διστάσει ο σουτέρ. Εδώ κλέβει την μπάλα όμως ο Βεργίνης. Και θα φτάσει μέχρι το καλάθι. Διορθώνει την προηγούμενη αδρανιά του. 54-50. Σημαντικό καλάθι και αυτό. Σπυριδονίδης αμαρκάριστος για 3. Καλάθι 54-53. Συναρπαστικό αν μη τι άλλο παιχνίδι στο 4ο δεκάλεπτο εδώ στο Αλεξάνδριο. Βεργίνης. Παίρνει την μπάλα τώρα ο Μαγκή. Καλή για τον Βεργίνης και πάλι Μαγκή. Βεργίνης για 3. Τελικά η μπάλα... Παθεί ο Μπέλ να βγει από τα σκριν, δεν είναι εύκολο. Τελικά η μπάλα θα μείνει στα χέρια του Δημήτρη Φλιώνη, ο οποίος τελικά θα βρει τρόπο μέχρι μέσα. Δύσκολο καλάθι. 56-55 και time out που παίρνει ο Καμπερίδης, ο Μιχάλης Καμπερίδης. Σκουλίδας. Ο Σκουλίδας, ναι, συγγνώμη. Με τον τραυματισμό του. Και εδώ κάποια highlights. Το παιχνίδι έχει αποκτήσει εδώ και ώρα από το δεύτερο ημίχρονο, σχεδόν σε όλο το δεύτερο ημίχρονο, το χαρακτήρα του ντέρμπι. Είναι πολύ σημαντική η άμυνα τώρα που θα βγει. Η κατοχή είναι για το Χολαργό. Λοιπόν, για να δούμε τις πεντάδες. Μπέλ, Τζόνς, Φλιώνης, Κάιζερ και Σλαυσάκης. Λοβ, Ακμπελέσε, Φιτσπάτρικ, Γιάνκοβιτς και Σπυριδονίδης. Εδώ ένα επίσης δύσκολο καλάθι και καθοριστικό. Σπυριδονίδης στην επαναφορά. Και οι επιλογές του Λικογιάννη στην επίθεση, όπως με ενημερώνει η Ευγενία Γητά. Βγαίνει ψηλά ο Εκμελέσε. Τώρα ξεκινάει και παίρνει την μπάλα ο Λοβ. 7 δευτερόλεπτα. 6. Βεργίνης. Βγαίνει ψηλά για σκριν. Μαγκή, Φλιώνης. Θα μπει τελικά, θα βγάλει για τον Τζόνς. Μπάλα παρεμβαίνει. Ο Λοβ φεύγει στην επίθεση και θα πετύχει καλάθι. 50. Αυτό το να κρίνεται από εκεί είναι και τη ποιοτονά του. Θα δείξει. Λοιπόν, Βεργίνης. Μπάλα στο Ποχορίδη. Με τον Γιάνκοβιτς. Ο Ποχορίδης βρίσκει δρόμο και παίρνει το φάουλ. Να εκμπελέσει βολές. 100 σουτάρι σήμερα ο Άρης. Το βασανιστικό τρόπο για να καταλήξει το καλάθι σε αυτό το χρονικό σημείο. Τι να πει κανείς. Λοιπόν, 57 όλα. Έστω και με αυτόν τον τρόπο. Κοιτάξτε εδώ πως πηγαίνει μπάλα.
Δεύτερη είναι πιο μέσα σε ένα πανδαιμόνιο. Λαβ τώρα παίρνει την μπάλα. Αλλάζει το μαρκάρισμα. Ο Λαβ φαίνεται να γλιστράει, αλλά κρατάει την κατοχή και την τρίπλα. Ο Λαβ θα φτάσει μέχρι το καλάθι, θα βγάλει assist και θα πετύχει καλάθι στα 3 δευτερόλεπτα μετά από την assist του. Ο μόνος. Βγαίνει τώρα Βεργίνης. Σουτάρει για 3. Όχι. Ο Λαργός παίρνει την νίκη. 58.